Τις νύχτας τα καμώματα τα βλέπει, καλημέρα της μαρμότας και γελάει. Τις νύχτας τα καμώματα τα βλέπει, καλημέρα της μαρμότας και γελάει. Καλημέρα! Καλημέρα σε όλους τους τηλεθεατές. Καλώς ήρθατε στην Καλημέρα της Μαρμότας. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είσαστε εδώ για την τρίτη μας εκπομπή. Έχουμε τον πρώτο μας καλεσμένο μαζί μας αυτή τη στιγμή, τον Γιώργο τον Ψάρα, ο οποίος είναι φίλος, είναι ψαράς. Γιώργο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ. Είσαι μια αυθόρμητη παρουσιάστρια, οπότε Γιώργο. αγάπη μου, ναι. Από πολύ μακριά έρχεται ο Γιώργος, από την εξωτική Λίμνο μας έρχεται. Μάλιστα. Η Λίμνος θα έλεγες είναι ο παράδεισός σου? Δεν θα τη χαρακτηρίζα παράδεισο. Είναι παράδεισος και κόλαση για ένα ψαρά. Αρχικά μίλησέ μας για το πώς ξεκίνησες το ψάρεμα. Είναι κάτι με το οποίο ασχολείσαι από μικρός, είναι κάτι το οποίο ανακάλυψες τα τελευταία χρόνια της ζωής σου? Από μικρός ήμουνα στη θάλασσα. Από μικρός ασχολούμουν, αλλά όχι επαγγελματικά, ερασιτεχνικά με το ψάρεμα. Τα τελευταία 3 χρόνια είμαι επαγγελματίας ψαράς. Και η αλήθεια είναι ότι είναι το επάγγελμα που φανταζόμουν και ονειρευόμουν να κάνω σε αυτή τη ζωή. Και το λέω πολύ σοβαρά αυτό. Τι ψάρια ψάρια πιάνω? πιάνεις, θα έλεγες? Είναι λίγο γενική ερώτηση. Μπορούμε να την κάνουμε λίγο πιο Έλα βρε Γιώργο, γενική ερώτησή μου, τι ψάρια έχεις πιάσει? Πες μας 2 παραδείγματα. Άμα πάμε σε γενικά ψάρια, στο Αιγαίο ξέρεις τι ψάρια κυκλοφορούν, όλα τα βρόσιμα, ωραία ψάρια που απολαμβάνεις τα καλοκαίρια στην Ελλάδα. Όπως μπαρμπούνια, λαβράκια, κεφαλόπουλα. Κεφαλόπουλα. Είναι σαν το λαβράκι, αλλά λίγο διαφορετικό κεφάλι. Και κεφαλόπουλο, έτσι. Το κατάλαβες το κόνσεπτ, κεφαλόπουλο με κεφάλι. Διαφορετικό κεφάλι. Σε άλλες περιοχές της Ελλάδος, όπως το Μεσολόγγι, στη Λίμνο θάλασσα, τα ψαρεύουν όχι για το κρέας τους, αλλά για τα αυγά τους. Και από τα αυγά του κεφαλόπουλου φτιάχνουν το αυγοτάραχο. Το οποίο είναι ένα πολύ ωραίο έδεσμα, πολύ ακριβό. Το ελληνικό χαβιάρι. Το ελληνικό χαβιάρι. Θα το χαρακτήριζα. Βέβαια δεν ασχολούμαι με το αυγοτάραχο εγώ για να μην μπερδευόμαστε. Εντάξει, άλλωστε η γνώση σου πάνω στα ψάρια. Δεν θέλω να το πενευτώ, αλλά είναι διευρυμένες. Είναι αρκετά διευρυμένες, ναι. Αλλά θα γυρίσουμε λίγο στην ερώτησή σου για ψάρια που πιάνω και τα λοιπά, άμα θέλεις. Γιατί έχω να σου πω και ένα ωραίο παράδειγμα από σχετικά πρόσφατο. Μ' αρέσει που διευθύνεις τη συζήτηση, Γιώργο. Δεν τη διευθύνω, μου δίνεις μια κατεύθυνση και απλά ακολουθάω. Και πηγαίνεις και στις δικές σου κατευθύνσεις. Εντάξει, όπως όλοι οι ψαράδες που πενεύονται για τα θύραματά τους, ναι. Θα πενευτώ κι εγώ για ένα ψάρι που έπιασα. Σε τρομάζει αυτό. Εγώ είμαι το ψάρι και εσύ είσαι ο. Θα μπορούσε. Ψαράς. Θα μπορούσε και αυτό να συμβεί. Ακόμα δεν είμαστε σε αυτή τη φάση. Αλλά επιφυλάσσεσαι για το μέλλον. Επιφυλάσσομαι και έχω φέρει και εξοπλισμό μαζί μου. Οπότε δεν ξέρω τι θα συμβεί μετά την εκπομπή. Θα δούμε γενικά. Ποιο είναι το αγαπημένο ψάρι που έχεις πιάσει, Γιώργο? Το αγαπημένο μου ψάρι είναι το σκυλόψαρο. Εσύ έχεις δοκιμάσει ποτέ να φας σκυλόψαρο? Βασικά, μπορεί να έχεις δοκιμάσει και να μην το ξέρεις. Θα κάνω μία αποκάλυψη τώρα, Γιώργο μου. Δεν τρώω πάρα πολύ ψάρι, επειδή είμαι ηχθής και ταυτίζομαι. Δεν έχεις φάει ποτέ στη ζωή σου ή απλά δεν τρως? Τρώω. Επίσης, το άλλο μου πρόβλημα, Γιώργο μου, είναι ότι δεν μπορώ τη διαδικασία του ξεκοκαλίσματος. Δηλαδή, αν είναι να ξεκοκαλίσω για να φάω, προτιμώ να μην φάω. Δεν θα σε κάνω challenge αυτό. Οπότε προτιμώ, ξέρεις, τα μαλάκια. Ναι. Ενδιαφέροντα τα μαλάκια. Το καλαμάρι δηλαδή είναι από τα αγαπημένα μου θαλασσινά. Είναι πολύ ωραίο το καλαμάρι. Το καλαμάρι δεν το ψαρεύουμε το καλοκαίρι. Το ψαρεύουμε το χειμώνα μόνο. Για πολλούς λόγους. Και ο κυριότερος είναι ότι κυρίως το χειμώνα κυκλοφορούν τα μεγάλα καλαμάρια. Το καλοκαίρι που πάνε τα μεγάλα καλαμάρια? Αράζουν κάπου και ψάχνουν για σύντροφο. Αυτό το αίσθημα ότι πρέπει να αναπαραχθούν μπορεί να το οδηγήσει να περάσουν πολύ δύσκολες στιγμές στη θάλασσα. Ερωτικοί μετανάστες, λοιπόν, τα καλαμάρια. Τα καλαμάρια εκείνη την περίοδο δεν είναι κάπου και περνάνε καλά. Έχουν αυτό το άγχος ότι πρέπει να βρουν σύντροφο, ούτως ώστε το χειμώνα να κάνουν τα πετάκια τους. Στην ουσία, τα ψαρεύουμε όταν έχουν κάνει αυτό που ήταν να κάνουν. Δεν ακούγεται ωραίο και στους vegan φίλους μας αυτό, αλλά έτσι είναι η δουλειά μας, δηλαδή ζούμε από αυτό το πράγμα. Οπότε... Εντάξει, και όσο πιο πολύ σκεφτόμαστε κάποια πράγματα, τόσο πιο πολύ τα καταλαβαίνουμε.
Εσύ σαν ψαράς θα έλεγες ότι είσαι αρπακτικό, δηλαδή γνωρίζεις τόσα πολλά πράγματα για το κάθε θύραμά σου, ούτως ώστε να μπορείς να φτιάχνεις μια στρατηγική για να τα ψαρεύεις ευκολότερα. Δεν μπορώ να το πω αυτό, γιατί θα ήταν πάρα πολύ εγωιστικό να το έλεγα. Προσαρμόζουμε τις στρατηγικές μας και βάζω πρώτο πληθυντικό, γιατί έχω και μια ομάδα μαζί μου, δεν ψαρεύω μόνος μου. Ξέρω ότι έχεις περάσει από το Λονδίνο, την αγαπημένη πόλη, και θα ήθελα να μου μιλήσεις για το φαινόμενο υπερδιεργεμένα χέλια στον Τάμεση. Υπάρχει μια έρευνα η οποία βρίσκει ότι τα χέλια στον Τάμεση, στον ποταμό Τάμεση του Λονδίνου, υπερδιεγείρονται από την κοκαίνη, η οποία αποβάλλεται από τους ανθρώπους, περνάει μέσω του αποχετευτικού συστήματος στον ποταμό Τάμεση, με αποτέλεσμα τα χέλια του ποταμού να υπερδιεγείρονται. Ναι. Θέλω το σχολείο σου πάνω σε αυτό. Πρώτο, αυτό το πρόβλημα με τα υπερδιεγερμένα χέλια δεν είναι μόνο στον Τάμεση. Συμβαίνει και σε άλλες λίμνες, ποταμούς που εκβάλλουν κοντά σε πόλεις. Τα χέλια όταν υπερδιεγείρονται μπορεί να γίνουν επικίνδυνα. Γι' αυτόν τον λόγο έχει εκδώσει διαταγή η Βρετανική Ακτοφυλακή να μην ψαρεύουμε χέλια στον Τάμεση. Και αν αυτά τα χέλια έπειτα φαγωθούν από κάποιους ανθρώπους, τι θα συμβεί σε αυτούς τους ανθρώπους? Τα χέλια έχουν μια ποσότητα ναρκωτικών στο σώμα τους, οπότε κάποιος ο οποίος θα ψαρέψει ένα χέλι από το Τάμεση και το καταναλώσει, πιθανόν να έχει ένα αίσθημα ζάλης ή ένα αίσθημα εγρήγορσης, να είναι κάπως πιο δημιουργικός ίσως. Άμα ψαρέψεις ένα χέλι το οποίο εκείνη τη στιγμή είναι υπερδιαγερμένο με δύναμη, με το που το βγάλεις εσύ, με την πετονιά σου, γιατί συνήθως με πετονιά τα ψαρεύουν τα χέλια, δεν τα πιάνουν με δίχτυα, είναι πολύ δύσκολο. Τι μπορεί να κάνει? Τι μπορεί να κάνει? Μπορεί να σου επιτεθεί? Ναι, χωρίς να το θέλει βέβαια, γιατί είναι άκακα τα πλάσματα. Απλά εκείνη είναι κάπως χαρούμενα πολύ, ρε παιδί μου. Μπορεί να πηδήξει πάνω σου. Και να το θυμάστε αυτό, όσοι είστε στον Τάμεση και δείτε κάποιον να ψαρεύει, να το καταγγείλετε κατευθείαν. Δεν είμαστε υπέρ των καταγγελιών στην αστυνομία, να το ξεκαθαρίσουμε. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση, επειδή είναι επικίνδυνο για τους ανθρώπους, να βγει ένα χέλι έξω και να πηδήξει πάνω σου, τα χέλια δαγκώνουν. Άμα σε δαγκώσει το χέλι, γιατί έχεις ψαρέψει ένα υπερδιαγερμένο χέλι, το οποίο έχει βγει εκτός νερού, έχει στο στόμα του ένα γκίθ που πονάει, φαντάζομαι, και έχει νεύρα. Και είναι κοκαρισμένο. Δηλαδή, τι θα κάνει το χέλι? Ναι, και νομίζω ότι Γι' αυτό. δεν υπάρχει και κάποιο πρόγραμμα απεξάρτησης για τα χέλια τα οποία υπερδιεγείρονται με αυτόν τον τρόπο. Θα περίμενα μια καλύτερη αντιμετώπιση από την πολιτεία. Θα περίμενα δηλαδή να υπάρχει μια λύση σε αυτό το πρόβλημα. Γιατί αυτή τη στιγμή τι κάνουμε? Επιτρέπουμε στην πανίδα των ποταμών μας να κυκλοφορεί κοκαρισμένη. Και είναι και ένα σημαντικό σημείο τριβής μεταξύ των εργατικών και των συντηρητικών στην Αγγλία. Τα χέλια. Ναι, είναι δηλαδή ένα σημείο στο οποίο υπάρχουν μεγάλες διαφωνίες. Εγώ με τις άποψεις πρέπει να γίνει τουλάχιστον 2 κέντρα, ένα ανατολικά και ένα δυτικά, ώστε να έχουν πρόσβαση. Γιώργο μου, τι έχεις ψαρέψει τελευταία? Είμαι 2-3 μέρες ήδη στην Αγγλία. Ο λόγος επίσκεψη ήταν να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη και θα επιστρέψω στην Ελλάδα μετά. Έχω έναν φίλο εδώ πέρα που έχει καίκι. Μην μου λες τέτοια. Πήγες για ψάρεμα? Πήγα για ψάρεμα στη Μάχη, στο στενό. Μόνο και μόνο για να σου φέρω ένα ψάρι. Γιώργο, αυτό είναι για μένα. Αυτό το ψάρεψες εσύ, βρε θηρίο. Λοιπόν, είναι ωραιότατη καθαρισμένη σαρδέλα την οποία την έπιασα χθες. Και με υποχρεώνεις τώρα με έναν τρόπο απίστευτο. Είναι δώρο από μένα για σένα. Αχ, Γιώργο, ευχαριστώ πάρα Και πολύ. με τα παιδιά της παραγωγής να φάτε όλοι μαζί. Εννοείται, θα τη μοιραστούμε, δεν τη φάω μόνο. Είναι πολύ νόστιμη. Είναι εκτός περιοχής υπερδιαγερμένων χελιών, οπότε είναι καθαρή. Είναι από ανοιχτή θάλασσα, οπότε είναι σε μια καλή κατάσταση, ούτως ώστε άμα το καταναλώσεις να μην πάθεις κάτι πολύ σοβαρό. Εντάξει, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιώργο. Θα ήθελα να σε έχουμε εδώ πραγματικά για ώρες. Να πάμε και για ένα ψάρεμα, βρε αδερφέ. Ή μπορούμε να κάνουμε και στην εκπομπή σου ένα μικρό ένθετο, το οποίο θα είναι πάνω στο το σκάφος. παράνομο ψάρεμα των χελιών στον Τάμεση. Γιώργο, αυτό θα ήταν πολύ μια ενδιαφέρον. έρευνα παγκοσμίων διαστάσεων. Ναι, και είναι και πολύ μαχητική δημοσιογραφία. Ναι, μαχητική δημοσιογραφία. Πάρα αυτό πολύ. θα έλεγα και εγώ. Πραγματικά. Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ναι, εντάξει. Καλή συνέχεια. Επίσης.
Αγαπημένοι, είμαστε εδώ με την εργάτρια ψυχικής υγείας Φωτεινή, η οποία για ακόμα μία φορά μας τιμάει με την παρουσία της και έχει έρθει σήμερα κοντά μας για να μας φτιάξει ένα γιατροσόφι, θα λέγαμε, Φωτεινή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Φωτεινή. Όπως πάντα, εγώ ευχαριστώ αγάπη. Εγώ ευχαριστώ αγαπητές μαρμότες που με βάλατε πάλι μέσα στην εκπομπή. Όπως ξέρετε, είναι μεγάλη μου χαρά να είμαι εδώ μαζί σας. Φωτεινή, δική μας, και σε ευχαριστώ που για ακόμα μια φορά παίρνεις χρόνο από τη ζωή σου για να έρθεις εδώ και να μας φτιάξεις τη Φωτεινή. Σήμερα, αγαπημένοι, θα ασχοληθούμε λίγο με την αυτοφροντίδα. Και όταν λέμε αυτοφροντίδα, εννοούμε οτιδήποτε κάνουμε ώστε να φροντίσουμε το σώμα και το πνεύμα μας. Η αγαπημένη οικοδέσποινα και δέσποινα Αγάπη μίλησε για γιατρικό. Τι είναι το γιατρικό? Είναι ότι θέλουμε εμείς να είναι το γιατρικό, γιατί είμαστε όλοι διαφορετικοί. Και γι' αυτό το γιατρικό είναι κάτι πολύ προσωπικό. Σήμερα λοιπόν το δικό μας γιατρικό θα το ετοιμάσουμε για τον αγαπητό Ψαρά. Το Γιώργο τον Ψαρά. Το Γιώργο τον Ψαρά. Ο Γιώργος ο Ψαράς είναι ένας άνθρωπος του λαού. Είναι ένας κοσμοπολίτης άνθρωπος, αλλά πάνω απ' όλα, εκτός από Ψαράς, είναι άνθρωπος του λαού. Και γι' αυτό θα ετοιμάσουμε κάτι το οποίο για τον ελληνικό λαό είναι ένα μπάλσαμο ψυχήτε και σώματι. Ο ελληνικός λαός ποιος είναι? Έναν παραδοσιακό ελληνικό καφέ. Φωτεινή. Πάρα πολύ ωραία. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με τη διαδικασία, θα έλεγες? Φυσικά. Το πρώτο πράγμα που θα πάρουμε είναι ένα κουτάλι. Μην προσπαθήσετε να βάλετε τον ελληνικό καφέ με το μάτι και μην προσπαθήσετε να το βάλετε με τα χέρια σας, γιατί αυτό θα είναι πάρα πολύ κακό και για εσάς και για την κουζίνα και φυσικά για αυτόν που θα πιει τον ελληνικό καφέ από τα χέρια σας. Πώς θα τον βάζαμε με το μάτι? Πολύ καλή ερώτηση, αγάπη. Θα ξεκινήσουμε με ένα παραδοσιακό μπακυρένιο. Πολύ ωραίο το μπρίκι σου, Φωτεινή. Ναι, είναι από τη Βόρεια Ελλάδα. Θα βάλουμε αρκετό νεράκι, γιατί ο αγαπημένος φίλος Γιώργος ο Ψαράς πίνει τον καφέ κουπάτο, όπως τα λέγαμε. Κυρίως, ξέρεις, αυτά τα δροσερά πρωινά πάνω στο καΐκι. Θα ήθελα να έχω τον Γιώργο τον Ψαρά εδώ κοντά μας για να μας πει πώς κρατάει την κούπα πάνω στο καΐκι. Πόσες κουταλιές καφέ βάζουμε, Φωτεινή? Θα βάλουμε 3 κουταλιές καφέ γεμάτες. Γενναιόδοροι. Γιατί ξέρουμε ότι ο φίλος μας, ο Γιώργος ο Ψαράς, πίνει τον καφέ βαρύ. Βαρύ και σκέτο. Πολύ σιγανή φωτιά και θα ανακατέψουμε με τη φορά του ρολογιού. Ποιος είναι ο συμβολισμός πίσω από το ανακάτεμα με τη φορά του ρολογιού? Μα φυσικά σκεφτόμαστε το χρόνο. Το χρόνο που δεν γυρνάει ποτέ πίσω. Δεν θέλω να φοβηθείτε, θέλω να ανακατέψετε καλά. Και τώρα, αγαπημένοι, περιμένουμε. Γιατί στον ελληνικό καφέ, όπως και στη ζωή, πρέπει να κάνουμε υπομονή. Θα έλεγες πως ο ελληνικός καφές και η ψυχική υγεία πάνε χέρι-χέρι? Αγάπη, χαίρομαι πάρα πολύ που μου έκανες αυτή την ερώτηση, γιατί ναι, πιστεύω ότι οι παραλληλισμοί μεταξύ του ελληνικού καφέ και της ψυχικής υγείας είναι έντονοι και ενδιαφέροντες. Όπως και στην ψυχική υγεία, έτσι και στην παρασκευή του ελληνικού καφέ δεν μπορούμε να βιάσουμε τα πράγματα. Πρέπει να τα αφήσουμε να μεστώσουν, να γίνουν και να επέλθουν με φυσικό τρόπο μόνα τους. Θα έλεγες ότι την ικανότητά σου να ανοίγεις το στόμα σου και να μιλάς ακατάπαυστα με τόσο ωραίο λόγο την έχεις αποκτήσει ή έστω την έχεις φινισάρει στο πρώτο σου πτυχίο αυτό της αγγλικής λογοτεχνίας? Αγγλική φιλολογία και γλωσσολογία, αγάπη μου, και ναι, η κατεργασία του λόγου μου έγινε ναι, σε αυτές τις πολυετής σπουδές. Πολυετής κυρίως γιατί τις τράβηξα εγώ. Όπως και στον ελληνικό καφέ ήθελα να πάρουν το χρόνο τους, να μεστώσουν, δεν ήθελα να τις βιαστώ. Ο ελληνικός καφές αρχίζει και φουσκώνει από τις άκρες και τότε αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να τον βγάλουμε από τη φωτιά, να τον χτυπήσουμε 3 φορές, να τον ξαναβάλουμε στη φωτιά, ώστε να ξαναφουσκώσει. Μείνετε μαζί μου. Και φυσικά πρέπει να είμαστε σε ετοιμότητα σε αυτό το ταξίδι Παρασκευής ελληνικού καφέ.
Για ποιο λόγο το χτυπήσαμε 3 φορές, Φωτεινή? Αυτά είναι μυστικά της ελληνικής κουλτούρας, τα οποία προφανώς δεν βρισκόμαστε σε κάποια θέση να αποκαλύψουμε. Η ελληνική κουλτούρα ποια είναι? Φουσκώνει δεύτερη φορά και δεύτερη φορά 3 φορές πρέπει να το χτυπήσουμε. Όπως φαντάζομαι ότι ξέρεις, αγάπη, ο μαγικός αριθμός 3 είναι ένας πολύ σημαντικός αριθμός για την ελληνική Το κουλτούρα. γνωρίζω. Φωτεινή, είναι μαγικό αυτό που βλέπω. Το 3. Και τώρα, την τελευταία φορά που θα βάλουμε τον καφέ μας πάνω στη φωτιά, θα περιμένουμε να φουσκώσει για να τον αποσύρουμε από τη φωτιά και να τον σερβίρουμε. Και έτσι γίνεται αυτό που ονομάζουμε και καϊμάκι με φουσκαλίτσες. Και μέχρι πού πρέπει να φουσκώσει για να το βγάλουμε από τη φωτιά? Πρέπει να ακολουθήσουμε την καρδιά μας εδώ. Την καρδιά μας και το ένστικτό μας. Είναι φανταστικό. Είναι μαγεία. Είναι μαγικό. Θα παρατηρήσεις τώρα με τι ετοιμότητα θα τον τραβήξουμε τη φωτιά για να μην μας χυθεί. Το τελευταίο πράγμα το οποίο είναι απαραίτητο για το σερβίρισμα του σωστού ελληνικού καφέ είναι φυσικά ένα γλυκό του κουταλιού. Φωτεινή, ευχαριστούμε πάρα πολύ για μία ακόμα φορά. Εγώ ευχαριστώ για την τιμή, όπως πάντα, να με προσκαλέσετε και να με φιλοξενήσετε στην εκπομπή σας. Δεν υπάρχουν αντίο στον δρόμο μας, μόνο κάποιες στιγμές χωρισμού. Κι η καρδιά ξεπερνάει το φόβο μας στην πορεία ενός γυρισμού. Δεν υπάρχουν αντίο στον δρόμο μας, μόνο κάποιες στιγμές χωρισμού. Κι η καρδιά ξεπερνάει το πόνο